Καλώς ήρθατε στο Free Lessons και στο μάθημα Fundamentals της JavaScript Lesson 1. Όπως γνωρίζουμε, η JavaScript είναι μια γλώσσα προγραμματισμού η οποία είναι από τις λίγες γλώσσες που μπορεί να ενσωματωθεί μέσα στον HTML κώδικα που γράφουμε σε μια ιστοσελίδα. Γενικότερα μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, όπως να δημιουργήσουμε animations, παιχνίδια, και μην ξεχνάτε ότι και μοντέρνα λειτουργικά συστήματα όπως τα Windows 8 ή ακόμα και το Android στηρίζονται σε HTML5 και JavaScript. Γι' αυτό θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός να αρχίσουμε να μαθαίνουμε βασικές αρχές και του προγραμματισμού αλλά και της JavaScript. Για το δικό μας μάθημα θα χρησιμοποιήσουμε το NetBeans, το οποίο μπορείτε να το κατεβάσετε από το netbeans.org. Το NetBeans μας βολεύει γιατί υπάρχει ένας application server κάτω από τα services που λέγεται Glassfish και ο οποίος είναι ταυτόχρονα και web server και application server και πάνω στον οποίο μπορούμε να τρέξουμε τα project μας. Για να δημιουργήσουμε ένα απλό project, web project, χωρίς ακόμα να μιλήσουμε για JavaScript, θα χρειαστεί να πάμε στο File menu, να πάμε στο New Project. Από το εμφανιζόμενο παράθυρο αριστερά θα επιλέξουμε Java Web και δεξιά Web Application. Πατάμε Next. Δίνουμε ένα όνομα στο project μας. Ας το πούμε JavaScript Lesson 1. Πατάμε Next. Βλέπουμε ότι το project θα τρέξει πάνω στο Glassfish και απλά πατάμε Finish. Περιμένουμε για λίγα δευτερόλεπτα ώστε να δημιουργηθεί το project και αριστερά κάτω από το Tab Projects θα εμφανιστεί η δομή ενός απλού web project που περιέχει μια πάρα πολύ απλή web σελίδα που λέγεται index.html και την οποία έτσι τη βλέπετε και μπροστά σας, έχει ανοίξει ήδη στο tab, και αυτή, αν τρέξουμε το project τώρα, αυτό το κείμενο που βλέπετε, το to do write content, θα είναι εκείνο το οποίο θα εμφανιστεί στο σελίδα μας. Πάμε να δούμε όμως πώς τρέξουμε ένα project για να ολοκληρώσουμε τη σειρά μέσα από το NetBeans. Μπορούμε να κάνουμε λοιπόν δεξί κλικ επάνω στο JavaScript Lesson 1 Project και επιλέγουμε Run. Αυτή η εντολή θα κάνει compile το project για τυχόν συντακτικά λάθη, θα το φορτώσει στο Glassfish που είναι ο application server και μετά θα μας το δείξει στην ιστοσελίδα μας. Περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα και βλέπουμε το αποτέλεσμα. Τώρα, πώς μπορούμε να γράψουμε κώδικα μέσα σε HTML? Πάρα πολύ απλά, υπάρχουν δύο τρόποι. Στο σημερινό μάθημα θα δούμε τον ένα από αυτούς, ο οποίος είναι να γράψουμε τον κώδικα μέσα στην ιστοσελίδα μας. Για να το κάνουμε αυτό, χρειαζόμαστε να γράψουμε ένα tag με το όνομα script. Κλείνουμε το tag. Το NetBeans μας βοηθάει στο να μας συμπληρώσει το tag και εδώ μπορούμε να καλέσουμε ένα απλό function το οποίο θα μας δείξει ένα pop-up παράθυρο στην οθόνη μας σαν μήνυμα. Το function λέγεται alert, είναι ένα από τα πιο γνωστά functions, τα οποία ό,τι γράψουμε μέσα στην παρένθεση του function θα μας το δείξει στην οθόνη μας. Welcome λοιπόν to Free Lessons. Κάθε statement κλείνει με semicolon. Μπορούμε να αλλάξουμε αν θέλετε και το μήνυμα μας εδώ και να το πούμε Free Lessons, έτσι, παύλα Java Script Lesson 1. Σώνουμε το project μας και
κάνουμε δεξί κλικ για άλλη μια φορά για να δούμε το αποτέλεσμα. Πρώτα εμφανίζεται το παράθυρο του alert function και αφού πατήσουμε OK θα γυρίσει πίσω στην ιστοσελίδα μας. Αυτό λέγεται modal στον προγραμματισμό, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να αποφύγουμε το παράθυρο εάν δεν πατήσουμε πρώτα OK πάνω στο τετράγωνο που εμφανίζεται στην οθόνη μας. Τώρα, γενικότερα στο HTML και στη JavaScript, αφού το JavaScript περιέχεται μέσα στο HTML έτσι αλλιώς, ο browser, ο οποίος τρέχει αυτόν τον κώδικα που βλέπετε μπροστά σας, αυτό εδώ πέρα τον κώδικα, τον διαβάζει από πάνω προς τα κάτω, tag προς tag. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν γράψω 2 ή 3 alert σε διάφορα μέρη του HTML θα τρέξουν το ένα πίσω από το άλλο. Δηλαδή, ας γράψουμε ένα ακόμα tag τότε στο head και ας βάλουμε και τον τίτλο. Ας αλλάξουμε και τον τίτλο του HTML. Μπορούμε να το γράψουμε Free Lessons JavaScript Fundamentals. Πολύ ωραία. Και ας βάλουμε μέσα στο head ένα tag και με το alert function ας πούμε this is the head tag. Κλείνουμε μέσα με colon. Ωραία. Τώρα πάμε να γράψουμε ένα πριν εμφανιστεί το μήνυμα, έτσι, το free lesson JavaScript lesson 1. Ξανά γράφουμε script. Βλέπετε για να γράψω κώδικα JavaScript μέσα στην HTML σελίδα μου, χρειάζεται να γράψω τα δύο tags script και να το κλείσω με το tag script, και ανάμεσα στα δύο tags μπορώ να γράψω ό,τι κώδικα θέλω, ο οποίος φυσικά είναι κώδικας συντακτικά σωστός με βάση τους κανόνες της JavaScript. Ας γράψουμε λοιπόν ακόμα ένα alert. This is before div, και αυτό εδώ πέρα μπορούμε να τα αλλάξουμε και να το πούμε this is after div. Όταν λέμε div εννοούμε αυτό το tag του HTML. Σώνουμε το project μας, κάνουμε δεξί κλικ, τρέχουμε και το αποτέλεσμα θα είναι πρώτα να δούμε ένα παραθυράκι το οποίο μας λέει ότι βρισκόμαστε στο head tag. Βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχει ακόμα τίποτα μέσα στην ιστοσελίδα μας. Πατάμε OK. Εδώ είναι πριν το div, που σημαίνει ότι ακόμα δεν έχει φτάσει στο κείμενο της ιστοσελίδας μας. Εδώ έχει περάσει το κείμενο, το έχει διαβάσει, το έχει δείξει, και εδώ είναι μετά το div. Άρα λοιπόν επιβεβαιώνουμε το γεγονός ότι το HTML και μαζί το JavaScript τρέχουν από πάνω προς τα κάτω όπως διαβάζετε στο σελίδα μας. Θα το κρατήσουμε αυτό υπόψη μας όταν γράφουμε προγραμματισμό. Όπως είπα, εάν και εφόσον αυτός ο κώδικας εδώ πέρα γίνει πολύ μεγαλύτερος, μπορούμε να το περικλείσουμε σε ένα εξωτερικό αρχείο και απλά να καλέσουμε το όνομα του αρχείου μέσα στο HTML κώδικα. Αυτό θα το δείξουμε κάπως αργότερα. Εδώ βλέπετε δεν είχα βάλει το semicolon, το οποίο ο browser κατάλαβε ότι πάει να τρέξει ένα JavaScript function και το έβαλε κατά τη διάρκεια της εκτελέσεως του κώδικα. Καλό είναι όμως να μην αφήνουμε αυτούς τους αυτοματισμούς και να βάζουμε τη semicolon στο τέλος κάθε εντολής. Τέλος, ίσως να αναρωτιέστε ότι πώς μπορούμε, έτσι, πώς θα ήταν δυνατόν να επηρεάσω το ίδιο το κείμενο. Δηλαδή, ας διαγράψουμε αυτά που έχουμε εδώ πέρα. Παραδείγματος χάρη, πείτε ότι θέλουμε αυτό το free lesson JavaScript lesson 1 να το αλλάξουμε ενώ εκτελείται το JavaScript κώδικα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δείξουμε και μια δυναμικότητα που έχει το JavaScript να επηρεάζει και τα δεδομένα αλλά και τα γραφικά μιας ιστοσελίδας.
Για να το κάνουμε αυτό θα δείξουμε ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, αλλά η ερώτηση είναι πώς μπορώ να περάσω ένα κείμενο από τη στιγμή που δεν ξέρω πού βρίσκεται. Θα μου πείτε βρίσκεται μέσα σε ένα div tag. Ναι, αλλά μπορώ να έχω πολλά div tags μέσα σε μια ιστοσελίδα. Γι' αυτό λοιπόν κάθε tag μπορεί να έχει την ιδιότητα του να του δίνω ένα ID. Να πω δηλαδή αυτό το ID είναι το ID 1. Έτσι ώστε αν έχω και πολλά divs, αντίστοιχα θα δώσω ID 2, ID 3 και ούτω καθεξής. Τώρα μέσα στον κώδικα μου, έτσι, μπορώ να πω το εξής. Βασικά, από τη στιγμή που έχω γράψει script και κλείνω με script, δεν αναφέρεται πουθενά το γεγονός το ότι ο κώδικας που θα γράψω θα είναι JavaScript. Ξανά, ο browser με τον οποίο εκτελεί αυτόν τον κώδικα, η default συμπεριφορά του είναι να προσπαθήσει να τρέξει JavaScript κώδικα. Καλό είναι όμως να μην αφήνουμε αυτές τις αυτοματοποιημένους τρόπους, αν θέλετε να το πούμε έτσι, γραψίματος, και να ορίσουμε τι είδος script πρόκειται να γράψουμε αμέσως μετά. Οπότε τώρα είναι πολύ πιο επαγγελματικό και πολύ πιο καλύτερο και πολύ πιο εμφανή ότι μέσα στο script, έτσι, θα περικλείσουμε JavaScript κώδικα. Υπάρχει μια εντολή που λέγεται document. Και με το document σημαίνει ότι θα επηρεάσουμε κάτι που είναι γραμμένο μέσα στην ιστοσελίδα μας. Για το HTML η ιστοσελίδα λέγεται HTML, η web σελίδα. Για το JavaScript λέγεται document. Άρα λοιπόν μπορώ να έρθω εδώ πέρα και να αλλάξω, έτσι, το χρώμα. Απλά ας επηρεάσουμε το χρώμα και να το κάνουμε κόκκινο. Επηρεάζουμε το χρώμα, το κάνουμε κόκκινο, κλείνουμε με semicolon και αν θέλουμε βάζουμε και σχόλια. Change the background color to red. Τα σχόλια είναι μόνο για μας, για να θυμόμαστε τι είδους εντολή είναι αυτή σε περίπτωση που ξεχάσουμε ή για κάποιον άλλον που δει τον κώδικα μας αργότερα να γνωρίζει περί τίνος πρόκειται. Τα σχόλια δεν πρόκειται να εμφανιστούν στην ιστοσελίδα μας όταν τρέξει ο κώδικας. Τώρα μπορούμε να βάλουμε ένα alert ακόμα, αφού ξέρουμε τώρα περί τίνος πρόκειται, και να πούμε we will change the text. Ακόμα δεν έχουμε αλλάξει το text. Και πώς αλλάζουμε το text? Είπαμε ότι η ιστοσελίδα για το JavaScript λέγεται document. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε την εντολή document. Και εδώ τώρα βλέπετε την επιλογή που εμφανίζεται που λέει get element by ID. Άρα λοιπόν θέλω να επηρεάσω οτιδήποτε είναι γραμμένο στο ID 1, το οποίο κατά συνέπεια είναι το div. Τελεία. Και θέλω να αλλάξω εσωτερικά, δηλαδή μέσα στο κείμενό μου, έτσι, όχι μέσα στο κείμενο στον κώδικα, αλλά την ώρα που τρέχει, γι' αυτό λέγεται και inner HTML string, έτσι, και να δώσω το καινούριο κείμενο, λέει this is a new text. Κλείνουμε με semicolon και μπορούμε τώρα να σώσουμε το project και να το τρέξουμε. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ πέρα λέει free lesson JavaScript lesson 1 και λέει will change the text. Πατάμε το OK και το text έχει αλλάξει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το μάθημα. Σας περιμένω στο JavaScript lesson 2.